Σας παρουσιάζουμε το νέο σεσουάρ Nano Maximum από την Technodry. Η Technodry είναι ιταλική εταιρεία που εξειδικεύεται στην κατασκευή επαγγελματικών σεσουάρ υψηλής ποιότητας και όλα τα προϊόντα συνδυάζουν κορυφαίες επιδόσεις, ανθεκτικότητα και καινοτόμες τεχνολογίες. Το συγκεκριμένο μοντέλο Nano Maximum, όπως και η ονομασία του, Nano γιατί είναι το μικρότερο bracelet σεσουάρ που κυκλοφορεί στην αγορά και Maximum λόγω των 110.000 στροφών το λεπτό. Άρα έχουμε πανίσχυρη απόδοση με πολύ χαμηλή κατανάλωση ενέργειας. Όπως βλέπουμε, η συσκευασία είναι πολυτελείας, τυλιγμένη με προστατευτική ζελατίνα εξωτερικά και από την πίσω μεριά θα βρούμε όλα τα χαρακτηριστικά του. Μέσα στη συσκευασία, εκτός από το σεσουάρ, θα βρούμε οδηγίες σε 14 γλώσσες, θήκη μεταφοράς, πληροφορίες για το προϊόν, καθώς και το στενό στόμιο για styling. Πάμε τώρα να δούμε το σεσουάρ. Παρατηρούμε πολύ μικρό μέγεθος, 9x14 πόντι. Δείτε πως φαίνεται δίπλα σε ένα κινητό. Το καλώδιό του είναι 2 μέτρα με ειδικό κλιπ από καουτσούκ για να τυλίγεται πολύ εύκολα στην αποθήκευσή του. Επίσης, το βάρος του είναι μόλις 200 γραμμάρια, κάνοντάς το ιδανικό για ταξίδια. Πάμε να δούμε τις λειτουργίες του. Το Nano Maximum έχει 2 ταχύτητες και 3 θερμοκρασίες. Μπλε ένδειξη για κρύο αέρα, πορτοκαλί ένδειξη για μεσαία θερμοκρασία και κόκκινη ένδειξη για υψηλή θερμοκρασία. Επίσης, έχει την μοναδική λειτουργία αυτόματης εναλλαγής ζεστού κρύου αέρα για να κλειδώσουμε το styling και να μειώσουμε το φριζάρισμα. Πρέπει να πατήσουμε αυτό το κουμπί για 3 δευτερόλεπτα. Βλέπετε ότι υπάρχει η εναλλαγή. Τέλος, κρατώντας το κουμπί πατημένο για 10 δευτερόλεπτα, ενεργοποιούμε τη λειτουργία αυτοκαθαρισμού και το σεσουάρ, βγάζοντας τον αέρα από την πίσω μεριά του, καθαρίζει το μοτέρ του. Το πατάμε για 10 δευτερόλεπτα και βλέπουμε ότι ξεκινάει και βγάζει από την πίσω πλευρά τον αέρα του. Όπως βλέπετε, μιλάμε για ένα εξαιρετικό σεσουάρ με πολύ χαμηλό επίπεδο θορύβου, μόνο 72 δεσιμπέλ, το οποίο είναι ιδανικό και για κατοικίδια και για μικρά παιδιά.